σε όλους. Χρόνια πολλά για τη γιορτή της τρίτης ηλικίας. Να είμαστε πάντα καλά όλοι. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαστε πάλι όλοι εδώ, όπως πέρυσι, και εύχομαι να είμαστε και του χρόνου. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όσους βοήθησαν να γίνει σήμερα η απόψινή γιορτή, πιο πολύ την κυρία Καλλιόπη, που με ανέχεται σήμερα. Από εμένα να έχετε μια όμορφη βραδιά. Θα παρακαλέσω τον κύριο Δήμαρχο να έρθει να κάνει ένα χαιρετισμό και μετά ξεκινάμε το φαγητό μας. Εγώ δεν θα σας πω χρόνια πολλά για τη γιορτή, γιατί εγώ δεν πιστεύω για γιορτές τρίτης ηλικίας. Εγώ πιστεύω ότι είμαστε όσο φαινόμαστε και είμαστε όσο αισθανόμαστε. Οπότε, από εκεί και πέρα, αυτό που θέλω να πω είναι να σε ευχηθώ να είμαστε υγιείς. Έχασα τον πατέρα μου πριν κάποιο διάστημα και ένιωσα τι σημαίνει. Και επίσης ένιωσα παραπάνω τι σημαίνει η υγεία με όλα όσα γύρω μας καθημερινά και ακούμε. Οπότε η ευχή μου, η μοναδική ουσιαστικά είναι αυτή. Υγιής και του χρόνου και των άλλων και τον παράλληλο χρόνο και από εκεί πέρα συνέχεια. Η κυρία Καλλιόπη, η οποία είναι δίπλα μας, θα συνεχίσει να είναι στο χαπί. Όσο και αν λέει κάποιες φορές ότι κουράζει. Ήδη την περσινή χρονιά που είχαμε ξαναβρεθεί, δεν είχαν γίνει εκλογές, τελείωνε η θητεία μου, ήταν η τελευταία χρονιά. Επειδή όμως επανεκλέγει, ήθελα να σας διαβεβαιώσω από τη μεριά του Δήμου, αλλά και από τη μεριά θα σας πει και η κυρία Λιφέρη του νομικού προσώπου, ότι ο Δήμος Μονεβασιάς θα είναι πάντα κοντά σας. Θα είναι πάντα δίπλα σας, όσοι χρειαστείτε. Θα είμαστε στη διάθεσή σας σε οποιοδήποτε τομέα αισθανόσαστε ότι μας έχετε ανάγκη. Αυτή τη διαβεβαίωση μπορώ να σας δώσω όσα χρόνια θα είμαι εγώ σε αυτή τη θέση. Τελειώνοντας λοιπόν, να σας ευχηθώ υγεία και ό,τι επιθυμεί ο καθένας να το βρίσκει μπροστά. Καλή υγεία σε όλους, όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, και να μην γίνει κανένας όταν έχουμε τέτοιες γιορτές, τις συναισθιάσεις μας και τις εκδηλώσεις μας. Ευχόμαστε καλή θητεία στον κύριο Δήμαρχο, που επανεξελέγει. Αλλά εγώ, 8 χρόνια στο καπί, πρέπει να φύγω σιγά-σιγά. Τον ευχαριστώ για τα καλά του λόγια, αλλά όλα τα πράγματα έχουν αρχή, μέση και τέλος. Λοιπόν, τώρα και εγώ πρέπει να ασχοληθώ με άλλα πράγματα, αλλά θα είμαι πάντα κοντά στο καπί. Όποιος άλλος έρθει σε αυτή τη θέση, εγώ θα είμαι εκεί όταν με χρειάζονται. Και όταν δεν με χρειάζονται, πάλι θα είμαι εκεί. Αλλά έτσι είναι. Πάντοτε πρέπει να μπαίνουν καινούργοι, να κάνουν και καινούργια πράγματα, να αλλάζει και κάτι, δεν μπορεί να είναι συνέχεια η ίδια και η ίδια. Άλλωστε έχουμε την κυρία Λιφέρη, που είναι ήρωας στο νομικό πρόσωπο. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω και με την ευκαιρία για να μην επανέρχομαι στον πρόγραμμα, θέλω να σας πω ότι για τα χρήματα που μαζέψαμε από τη δράση αυτή που είχαμε το καλοκαίρι, έχουμε αγοράσει υλικά αναλώσιμα, τα οποία θα παραδώσουμε στην μονάδα τεχνητού νερού μαζί με την κυρία Ελιφέρη, αφού πρώτα σήμερα βγούμε. Επίσης, στο περιοδικάκι που βγάζει η οργάνωση γιατροί χωρίς σύνορα έχουν μια καταχώρηση 3-4 ορίψεις που λένε, που γράφουν ένα μεγάλο ευχαριστώ για το καπί μονάων τότε που είχαμε αγοράσει τις καραμελίτσες για τον πόνο του άλλου. Και αυτό εμένα μου έδωσε μεγάλη χαρά. 3 μικρές σειρές για το καπί μολάω, να το δούνε σε όλη την Ελλάδα. Να δούνε όλοι, εμένα μου δώσε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και αυτό οφείλεται σε εσάς που αγοράζετε τις καραμέλες. Λοιπόν, σας ευχαριστώ, να περάσετε καλά. Δήμαρχε, κυρία Δημαρχή της Δημοτικής Ενότητας Μολάων, κύριε Πρόεδρε της Δημοτικής Κοινότητας, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου λοιπόν σε αυτή την εκδήλωση αφιερωμένη στην τρίτη ηλικία, αλλά όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος και συμφωνώ απόλυτα μαζί του, αισθανόμαστε ο καθένας
τα χρόνια που νιώθει ότι έχει. Άρα λοιπόν είμαι σίγουρη ότι όλοι εδώ αισθανόμαστε νέοι και θέλω να ευχηθώ να είμαστε εδώ για πολλά χρόνια υγιείς, όπως προείπε και η κυρία Καλλιόπη και ο κύριος Δήμαρχος. Εγώ πραγματικά θέλω να ευχαριστήσω για τη συνεργασία μας την κυρία Καλλιόπη. Η βοήθειά της είναι εξαιρετική, γνωρίζετε όλοι τι προσφέρει στο ΚΑΠΗ. Θέλω να πιστεύω, όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, ότι θα συνεχίσει να προσφέρει όποτε έχει χρόνο, όσο χρόνο έχει. Εμάς μας αρκεί αυτός ο χρόνος, γιατί ξέρω ότι και το λίγο χρόνο που μπορεί να αφιερώσει μπορεί να κάνει καταπληκτικά πράγματα. Και φυσικά τη Βίκη, η οποία είναι δίπλα σας, πρόθυμη να πει μια καλή κουβέντα και να εξυπηρετήσει όλους σε ό,τι τη χρειαστείτε, και να την ευχαριστήσω για την άνετη συνεργασία που είχε με την κυρία Καλλιόπη. Να ευχηθώ λοιπόν να περάσουμε καλά, να είμαστε υγιείς και του χρόνου να είμαστε όλοι πάλι εδώ. Να είστε καλά. Να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Γιάννη Σταμογιάννο, γιατί μας πρόσφερε το κρασί που έχουμε σήμερα.